Μέσα στη μεγάλη περιοχή πάντα ο Πετρόπουλος προσπαθεί ανεπιτυχώς να περάσει. Μπάλα καταλήγει όμως και πάει στους παίκτες του Όφη με το Σίμιτς να σηκώνει για τον Πετρόπουλο. Αλεξίου θα διώξει ο Γιαννάκης από κοντά. Γκολ! 1-0 για τον Όφη στο πρώτο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου με τον Στέλιο Σφαγιανάκη. Βλέπετε και πάλι την φάση. Το Σίμιτς να σηκώνει ψηλά την μπάλα για τον Πετρόπουλο. Ο Αλεξίου θα διώξει με κεφαλιά. Έρχεται όμως ο Σφαγιανάκης. Παρά την προσπάθειά του με το δεξί χέρι, ο Τερόλ δεν μπόρεσε να κάνει κάτι. Δίνει τη δυνατότητα στον Σφαγιανάκη να κάνει το 1-0. Και πάλι από κοντά ο Σφαγιανάκης. Πετάχτηκε ο Τερόλ, αλλά δεν τα κατάφυγε εδώ από μια άλλη κάμερα. Πολύ ωραίο το σήκωμα από τον Σίμιτς. Ο Αλεξίου με τον Πετρόπουλο και ο Σφαγιανάκης σκοράρει. Μαρκάρεται από δύο παίχτες του Όφη, θα χάσει από τον Κέρμπερ. 4 παίχτες του Όφη με 3 της Βέρειας. Από την άλλη πλευρά για τον Σίμιτς τρέχει να μαρκάρει ο Τζοβανίνη. Περιμένει ο Νουαφόρ με τον Πετρόπουλο. Σίμιτς μέσα στην μεγάλη περιοχή περνάει και τον τερματοφύλακα. Γκολ 2-0, αλλά νομίζω ότι παραπάνω από το μισό γκολ ανήκει στον Σίμιτς. Εδώ δείτε, πρώτη προσπάθεια από τον Σίμιτς. Μπαίνει μέσα στην μεγάλη περιοχή. Βγαίνει ο Τέρολ, τον περνάει και αυτόν. Τραβάει πάνω του δύο παίχτες στο ύψος της μικρής περιοχής για τον Πετρόπουλο. Το 2-0. Εδώ πάλι ο Σίμιτς, βλέπετε, περνάει τον Τερόλ. Ο Μετόμου πάει πάνω του. Έχει βγει από το δοκάρι και ο Αλεξίου. Έρχεται ο Πετρόπουλος να πλασάρει πάνω στη γραμμή. Ο Μελαμπιανάκης δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Αλεξάνδερ Σίμιτς. Ο Λιβέρια τον παρακολουθούσε. Δυνατές μονομαχίες. Σφακιανάκης πατάει το τακουνάκι για τον Σίμιτς έξω από τη μεγάλη περιοχή. Πάει για τον Σφακιανάκη. Θα κάνει ένα ωραίο σουτ τεχνικό. Πολύ ωραίο γκολ. Ένα από τα ωραιότερα γκολ που έχουμε δει φέτος εδώ στο Ηράκλειο με τον Στέλιο Σφακιανάκη. Η μπάλα για τον Σφακιανάκη με το δεξί. Έχει δει τον Τέρολ έξω από την εστία. Τον πλασάρει ιδανικά. Η μπάλα βρίσκει και την ώρα που βλέπαμε αυτό το γκολ δέχτηκε και τα συγχαρητήρια του Κασναφέρη για το γκολ πριν γίνει η σέντρα από πλευράς της Βέρειας. Ένα πολύ ωραίο γκολ. Εδώ με το δεξί, κανένα περιθώριο αντίδρασης. Μπάλα